Κάπως, εδώ στο Άκυνες μου. Γεια σου Κωνσταντίνε. Μόλις κατέβηκες στη σκηνή και κατέβηκες. Στρεσαρισμένος? Όχι πάρα πολύ, όχι ιδιαίτερα, αλλά πήγα καλά, δεν ήμουν στρεσαρισμένος. Διάλεξα δύο κατηγορίες, σε δύο κατηγορίες. Την Olympic Bodybuilding πάνω από 1,80 και την Men's Physique πάνω από 1,75. Κατήξα την πρώτη θέση και στις δύο κατηγορίες. Οπότε πιστεύω ότι οι στόχοι μου για σήμερα έχουν προγράμμα τώρα αγώνων. Έχω στο πρόγραμμά μου δηλαδή. Έχω το παγκόσμιο πρωτάθλημα της κατηγορίας Olympic που θα γίνει στην Ισπανία 12 με 15 Δεκεμβρίου. Και μετά το ομολογούμε για το χρόνο την Ολυμπιάδα, την Ευρωπαϊκή Ολυμπιάδα που θα πραγματοποιηθεί στον Πάκο τον Ιούνιο. Να πιστοποιήσω επίσης τον κόσμο που μας παρακολουθεί ότι εφόσον έγινε και επίσημη κοινοποίηση από την FBB ΕΟΣ, θα υποστώ anti-doping control, επειδή είμαι στο πρόγραμμα Adams της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής, επειδή θα παραστώ στους ελευθερούς αγώνες. Το οποίο έχουμε αποκλειστικό και στο iFood. Σωστά. Οι εξετάσεις θα πραγματοποιηθούν στο Ολυμπιακό Στάδιο Δευτέρα έως Πέμπτη, σε χρόνο που δεν έχει ακόμα καθοριστεί. Θα γνωστοποιηθούν φυσικά τα αποτελέσματα παντού και πρώτα απ' όλα θα τα γνωστοποιήσω σε εσάς. Να αποδείξουμε στον κόσμο, γιατί εγώ τι ήταν να αποδείξω τον εαυτό μου, το έχω αποδείξει, γιατί είμαι καταξιωμένος αθλητής. Σωστά. Ήρθε λοιπόν καιρός να αποδείξουμε στον κόσμο ότι υπάρχει πρωταθλητισμός και χωρίς αναβολικά. Και όταν λέμε αναβολικά, για να είμαστε πιο συγκεκριμένοι, χωρίς στεροειδή αναβολικά. Λοιπόν, αυτό είναι αθλητισμός. Αθλητισμός είναι ευγενής άμυνα, αθλητισμός είναι υγεία. Αθλητισμός είναι κάτι όμορφο. Πρέπει να είναι κάτι όμορφο. Πρέπει να είναι κάτι ωραίο, ευπαρουσίαστο. Σήμερα αντιμετωπίσαμε κάποια ευτράπελα εδώ πέρα, τα οποία δεν μ' αρέσανε και φυσικά έγιναν παρατηρήσεις από την ΕΟΣ, όπως το κάπνισμα μέσα στο χώρο εκγύμνασης, το οποίο θεωρώ ακραίο. Δηλαδή, αν μου επιτραπεί, είναι ανεπίτρεπτο. Κανονικά διώκεται, είναι ποινικό αδίκημα. Λοιπόν, αυτό μειώνει το άθλημά μας. Δεν μπορεί να σταλείς να έρθει εδώ πέρα και πριν να είναι πάνω σκηνή να παρουσιάζεται με τσιγάρα, ας πούμε. Δεν είναι εικόνα αθλητή, δεν είναι αθλητική εικόνα. Οπότε θα ήθελα να κάνω μια παρατήρηση πάνω σε αυτό, αν μου επιτρέπετε φυσικά, ότι καλό θα ήταν για τους συναθλητές μου να σεβόμαστε και δηλαδή να σεβόμαστε μέσα στον άλλο. Να σέβονται δηλαδή εμένα που δεν καπνίζω και να σέβονται και τον νόμο, γιατί όλοι είμαστε ίσοι απέναντι στον νόμο. Επειδή τώρα βγάζεις απογοήτευση, να κάνω μια ερώτηση, δηλαδή ότι αν είχες την αγώνα να αλλάξεις κάτι, τι θα ήταν αυτό που θα τι θα το project στα χρειά, τι θα ήταν αυτό. Ίσως είναι πολλά. Πιστεύω ότι το κυριότερο, επειδή έχουμε σταματήσει κρατικές επιχορηγήσεις, δεν υπάρχει χρήμα. Όπως καταλαβαίνετε, οι διοργανώσεις είναι τριτοκοσμικές. Βαριά λέξη, αλλά δεν βρίσκω τώρα άλλη καλή φράση να χαρακτηρίσω άλλη λέξη. Θα ήθελα να πω ότι θα προτιμούσα να είχαμε καλύτερη διοργάνωση, να υπήρχε security, να επιβλέπει το χώρο, να υπάρχει χώρος συγκεκριμένος για αθλητές, τα αποδυτήρια δεν είναι μόνο για αθλητές, να υπάρχει χώρος συγκεκριμένος βαφής. Φυσικά υπάρχουν ντους, αλλά είναι κατηλημένα από θεατές και όχι μόνο από αθλητές. Και αποδυτήρια. Να πω επίσης ότι θα προτιμούσα να είχαμε περισσότερο κόσμο, δηλαδή το άθλημα μας θα γίνει περισσότερο θεαματικό, να έχουμε δηλαδή περισσότερο θέαμα. Ακόμα και στην κατηγορία μου υπήρχαν ελλείψεις. Δηλαδή για τον Olympic Bodybuilding δεν κάναμε όπως αρέσματα και υπήρχε απογοήτευση και από το κοινό και από εμάς τους αθλητές. Γιατί δεν ποσάραμε όπως είναι προκαθορισμένο από τον Διεθνή Κανονισμό της FBB. Δεν ποσάραμε όπως έπρεπε. Φυσικά πάντα θα υπάρχουν αρνητικά και θετικά στο άθλημα. Να πω επίσης ότι δεν θέλω να πειραυλογήσω, ό,τι ήταν να αποδείξω εμένα το έχω αποδείξει, ίσως να μην ξαναδιαγωνιστώ σε ελληνικούς αγώνες, να μην ξανασυμμετάσχω. Όπως πάντα, ό,τι κάνω, ό,τι λέω, δημιουργείται μια εντύπωση, δημιουργούνται εντυπώσεις. Ο κόσμος το αντιλαμβάνεται διαφορετικά. Η αντίληψη του καθενός είναι διαφορετική. Θα ήθελα λοιπόν να κοιτώ στον κόσμο όσον αφορά τον αθλητισμό, να μένουν μακριά από τον αναβολικά στεροειδή, να είναι υγιείς, πάνω απ' όλα είναι η υγεία μας. Άλλο το είναι και άλλο το φαίνεστε.
Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω τον χορηγό μου, την Now Sports, τον κύριο Μάτι Παπουτσί, την αστυνομία, την ελληνική αστυνομία, τον Γερακίτη, τον Κωνσταντίνο και τη Στέλλα Τιδανοπούλου, καθώς και εσάς που παίρνετε τη συνέντευξη και μου δίνετε πάλι το δικαίωμα να μου δίνετε την ευκαιρία να πω αυτό που θέλω να πω και να μοιραστώ με τον κόσμο. Ίσως είναι η τελευταία μου φορά που παρίσταμαι επί σκηνής στην Ελλάδα. Θα το σκεφτώ πολύ σοβαρά. Λοιπόν, Κωνσταντίνε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να μας πεις τώρα, θα δώσεις μια ευθύνη στον κόσμο που παρακολουθεί καθημερινά το iFitness. Εύχομαι το iFitness μου να συνεχίσει να μοιράζεται πληροφορίες κορυφαίες με το κοινό του, να παρουσιάζει το άθλημα όπως πρέπει να παρουσιάζεται. Ευχαριστώ πάρα πολύ το iFitness μου για ακόμη μια φορά.